τώρα γίνεται και βαφτίσει και αγάπη μου είσαι. Θα το δεις μετά όμως. Κάνεις βλακίες. Όχι, όχι έτσι, όχι έτσι. Όχι έτσι το βίντεο, όχι έτσι. Ιωάννη, θα το δεις μετά και δεν θα σ' αρέσει. Όταν τελειώσει το βίντεο θα το δεις. Είναι λάθος όμως, είναι κακό όμως αυτό που κάνεις. Σ' ακούνε όμως, σ' ακούνε. Να το πάρεις την ώρα σου αγόρι στο κάτω. Μην ακουμπάς αγάπη μου, μην ακουμπάς. Κάτσε φρόνημα. Για τραγούδα. Τραγούδα είπα, τραγούδα. Το μικρό πριτσάκι πηγαίνει με το κολαράκι. Τι είναι αυτά που λες, πού τα μαθαίνεις? Πηγαίνει με το κολαράκι. Το μικρό κολαράκι. Τώρα ο οδηγός θα μας κατεβάσει κάτω. Θα λέει βλακίες. Ποιος τα μαθαίνει, ρε παιδί. Ό,τι θέλεις μαθαίνουν έξω, ό,τι θέλεις. Ένα χρήσι, έτσι, τραγούδα. Τραγούδα. Ναι, αλλά τώρα θα δεις, ο οδηγός να δεις. Ποιος σου τα μάθε αυτά, για πες μου, πού τα άκουσες? Μπορείς να μου πεις? Εγώ τώρα εδώ τα γράφω αυτά και θα τα δείξω στη μαμά. Τώρα άμα τα ακούσει η μαμά, άλλη μόνο σου. Κάτσε, ήταν ευκαιρία αυτό να το ακούσει. Ναι. Τώρα αυτό εδώ το βίντεο θα το δώσω στη μαμά. Γιατί είσαι πολύ άτακτο παιδί. Θα πέσεις κάτω. Κάτσε καλά, μην πέσεις σκοτωθείς ο άνθρωπος στο πελάτου. Κάτσε, θα πέσεις κάτω. Κοίτα τι έχει εδώ, ελιές, πολλές ελιές, κοίτα. Τις πέταξες τις τάπες, τις πέταξες, τις τάπες που σου έδωσε ο σόφερος. Και τώρα, άμα θα ζητήσεις να σε αγοράσω, δεν σε πάρω. Πρέτσι, το μικρό πισινάκι. Να το δω το βίντεο. Να το δω. Ποιο βίντεο? Το βίντεο Θα που τελειώσει. έβγαλες πριν. Τώρα θα τελειώσει και μετά. Έλα!